τόπος που τα πουλιά φυλάνε μυστικά, εκεί που βρίσκεις αρχαία μινωικά μονοπάτια, εκεί που κρυφές παραλίες προκαλούν να τις ανακαλύψουμε, εκεί που ο μινωικός πολιτισμός έφτασε ψηλά, εκεί που ο αέρας είναι ιερός, εκεί που ο Θεός φύτεψε το ιερό δέντρο, εδώ στο Καβούσι κάθε χρόνο κρατάμε την υπόσχεση. Τρέχουμε, χορεύουμε, αναπνέουμε. Ευχόμεθα σε όλους εσάς να σας δούμε ανέπαφους στο σημείο τερματισμού. Οι 11η Ολυμπιακοί Αγώνες δρόμου Καβούσι 2025 διοργανώνται από το Πολιτιστικό Σύλλογο Καβουσίου υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Κρήτης και του Δήμου Ιεράπετρας. Των 8,7 χιλιόμετρων σε 10 ορεινούς αγώνες Καβουσίου Λασιτίου που διοργανώνται από το Πολιτιστικό Σύλλογο Καβουσίου και συνδιοργανώνται από την Περιφέρεια Κρήτης και τον Δήμο Ιεράπετρας.
σας. Η Αγία Τριάδα, ο Χριστός και η Παναγία πάντα να προστατεύει ιδιαιτέρως τα μικρά παιδιά και όλους τους ενήλικες άπαντες λοιπόν του κόσμου και όλους εσάς. Την απόσταση των 1500 μέτρων όπου θα αγωνιστούν οι μαθητές των γυμνασίων. Να λοιπόν η πρώτη προπορευόμενη δρομέας με το νούμερο 2 δεν κατάφερε και ο προπορευόμενος τερματίσαντας δρομέας είναι με το νούμερο 25. Ο Μωράκη λοιπόν με το νούμερο 25 και η Δεσποινίδα με το νούμερο 2 είναι η πρώτη τερματίσαντα δρομέας. Της απόστασης των 500 μέτρων του Οδικού Σχολείου. Δείτε λοιπόν την χαρά και την ικανοποίηση που είναι ζωγραφισμένη στο πρόσωπο όλων αυτών των μικρών ηλικούντιων πρωταθλητών, αυριανών πρωταθλητών. Ορισμένα από τα οποία διατρέχουν ακόμα την απόσταση των 500 μέτρων. Θα προσφωνήσουμε σε όλους εσάς. Ο πρώτος νικητής, το πρώτο αγοράκι και το πρώτο κοριτσάκι που θυμάμαι είχε το νούμερο 2 το κορίτσι. Το αγόρι με επιφύλαξε να φέρω το νούμερο 21 αν θυμάμαι καλά. Η Μαρκέλα Κασοτάκη λοιπόν με τον αριθμό 2 ήταν η πρώτη νικήτρια και με τον αριθμό 25, αυτή είναι η σωστή αρρύθμιση λοιπόν του τερματίσαντα αγοριού, το όνομα του οποίου είναι ο Άγγελος Μπροκάκης. Τους συγχαίρω τους. Μια πολύ όμορφη εικόνα μικρότερων ηλικιακά παιδιών που όλοι εσείς καλείστε να αποδώσετε ένα θερμό χειροκρότημα. Να συγχαρούμε από τα βάθη της καρδιάς μας τα νεαρά παιδιά. Όπως βλέπετε τη μικρή κοπέλα με το νούμερο 39 που βρίσκεται στο πλάι της η μητέρα της και η χρυσή νικήτρια του αγωνίσματος με το νούμερο 2. Καλή επιτυχία, απολαύστε τον αγώνα σας. Δόθηκε κίνηση απόσταση των 1500 μέτρων γυμνασίων και λυκείων. Ο Γιάννης Φανουράκης είναι και ο Γιάννης Μανολεράκης ακολουθεί με το νούμερο 20. Τερματίζει ο Χαρκιολάκης στην τρίτη θέση. Ο Γιάννης Θεοδοσίου τερμάτισε τώρα στην τέταρτη θέση. Ο Μάνος Παπαδάκης, βλέπετε το χαμόγελό του. Μπράβο Μάνο! Πέμπτος τερματίσαντας δρομέας στα 1500 γυμνασίων λυκείων. Νούμερο 4, μη γνωρίζοντας δυστυχώς τον ματεπώνυμό του. Και λοιπόν την πρώτη προπορευόμενη η Αθηνά Σούφη. Η Αθηνά Σούφη με ένα... Ο Μάνος Παράσος με το νούμερο 40. Ο Γιώργος Πλευράκης με το νούμερο 15. Και η Κατερίνα Ρεπαντά μόλις τερμάτισε στη δεύτερη θέση στα 1500 μέτρα των λυκείων. Ο Νόμος Πρώτος μόλις τερματίζει. Η μικρή Νιώβη με το νούμερο 28, μεγάλη όμως την ψυχή. 3, 22, 32, 86 είστε ο σταθερό τηλέφωνο. 28, 4, 20, 2, 40, 54. Μόλις τώρα τερμάτισε με το νούμερο 23. Ο Μενέλαος Κοϊνάκης. Άλλη μια κοπέλα πλησιάζει τώρα στον τερματισμό, είναι με το νούμερο 18. Η Αλεξάνδρα Τόλκου μόλις τερμάτισε. Ανέπαφη εδώ στο τερματισμό. Άλλος ένας δρομέας με το νούμερο 8 μόλις τερμάτισε. Και μέσα από τη θέση στην οποία καταλαμβάνει τώρα, τη θέση του Αντιδημάρχου, είναι μια μαραθωνοδρόμος που διακρίθηκε με το μεγάλο χρόνο που πέτυχε πριν από χρόνια στο Διεθνή Μαραθώνιο του Βερολίνου, 3 ώρες και 5 λεπτά. Θυμάμαι καλά Μαρίνα. Την έχω λοιπόν κοντά μου να σας μιλήσει λοιπόν η ίδια και να σας πει πως όμορφα αισθάνεται που και φέτος είναι κοντά σας εδώ στους 11ους Ορεινούς Αγώνες Καβουσίου. Καλημέρα και από μένα. Καταρχήν σε ευχαριστήσω για όλα αυτά που είπες. Για μένα ευχαριστώ πάρα πολύ. Με γνωρίζεις χρόνια, με συμπαθείς, το γνωρίζω και εμείς εσένα σαν να πάμε. Βέβαια, εγώ δεν έχω το λόγο που έχεις εσύ, για τις γνώσεις που έχεις εσύ. Σίγουρα όμως εδώ στο Καβούσι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι και φέτος. Η
Είναι ένα πανέμορφο αρχαιότατο χωριό που τα αναδεικνύουν κάθε χρόνο οι κάτοικοι μέσα από τις δράσεις που κάνουν, τις αθλητικές του οργανώσεις. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, όλο το σύλλογο, τον κύριο Ξύλο, τον κύριο Μιχάλη Βογιαρδή. Κάνουν εξαιρετική δουλειά, γι' αυτό και κάθε χρόνο ο κόσμος είναι όλο και περισσότερος και πιο ενθουσιασμένος και τους αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Εύχομαι υγιή τερματισμό στους όσους περιμένουμε, γιατί είναι μια πολύ δύσκολη και απαιτητική διαδρομή, την έχω τρέξει κι εγώ, αλλά είναι πανέμορφη. Αναδεικνύει τις ομορφιές του τόπου μας και αναδεικνύει πάνω απ' όλα και το μεράκι και την αγάπη που όλοι εσείς βάζετε για να κάνετε αυτόν τον αγώνα θεσμό. Ευχαριστώ πολύ. Είναι ο πρώτος τερματής αντιδρομέας της απόστασης των 8,7 χιλιόμετρων, της μικρότερης δρομικής απόστασης, ο χρόνος του οποίου είναι 49 πρώτα λεπτά και 41 δεύτερα. 49 πρώτα και 41 δεύτερα έκανε ο Μανώλης Ηλιγνάκης από το 883. Έχει ξανακερδίσει λοιπόν αυτός ο αθλητής με το προαναφερθέν νούμερο. Έχει ξανακερδίσει από τον αγώνα, τον έχουμε κοντά μας. Η καταγωγή του οποίου έχετε τα συγχαρητήρια από την Αντιδήμαρχο Ιεράπετρας υπεύθυνη σε θέματα αθλητισμού, τη Μαρίνα Κλάτη, και από τον υπεύθυνο της διοργάνωσης, τον Μιχάλη Βογιατζή. Τον έχουμε λοιπόν κοντά μας, τον Μανώλη Ηλιγνάκη, για να του πάρουμε μια συνέντευξη, να σας συγχαρούμε θερμά, Μανώλη. Πόσο φάνηκε η διαδρομή? Πάντα χαμογελαστός είσαι, ιδιαίτερα διακριθείς σε αγώνες ορεινού αγώνες, καθώς έχεις διακριθεί και στο City Αγκιοπάρ και σε πολλούς αγώνες δρόμου και δημοσίας οδού. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι είναι ότι καλύτερο διαδρομή σε αγώνα βουλού μέχρι 8-9 χιλιόμετρα. Έχει συνέχεια να βαδίσει τερέν. Ό,τι καλύτερο. Οι καιρικές συνθήκες βοήθησαν κατά πολύ όμως και τις προσπάθειες όλων των δρομέων και εσένα ασφαλώς. Λίγο δράση, εντάξει. Οι εθελοντές βρίσκονταν παντού, δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα όσον αφορά το να χαθεί κάποιος κατά τη διάρκεια της διαδρομής, ελπίζω και πιστεύω. Ήταν έντος πολύ καλή η συμμετοχή. Τόσο από τους πολίτες λοιπόν εθελοντές, αλλά και από τους εθελοντές του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Έτσι λοιπόν, Μανώλη, δεν αντιμετώπισες κανένα πρόβλημα. Θύμισέ μας από ποιο χωριό κατάγεσαι του νομού Λασιτίου. Στο μόρφος μένα, αλλά τη Σφάκα είναι καταγωγή. Από τη Σφάκα λοιπόν Λασιτίου. Σας συγχαίρουμε θερμά. Είναι ο Μανώλης Ηλιγνάκης. Βεβαίως και να πεις, βεβαίως. Είναι και ο κόμπος μου αγώνας με τον Λιθέζο Κορνάρο. Ο οποίος εκπροσωπεί το γυμναστικό σύλλογο Βιτσέντζος Κορνάρος της Σιτίας. Ήταν ο Μανώλης Ηλιγνάκης, πρώτος τερματής αντιδρομέας στην απόσταση των 8,7 χιλιόμετρων στους 11ους ορεινούς αγώνες, σε διεθνείς αγώνες και σε Ολυμπιακούς αγώνες και σε παγκόσμια πρωταθλήματα κάτω των 20 ετών. Της αναφοράς της Μαρίας Πελιμπασάκη, που να θυμίσω για άλλη μια φορά εργάζεται τα τελευταία χρόνια στο ΣΕΔΑΣ, στα κεντρικά γραφεία του Διοχώρου. Με το 836 έδωσε μάχη με τον Παπακανδεράκη, τον οποίο και κέρδισε. Με συγχωρείτε, δεν είναι ο Παπαδογιαννάκης, είναι ο γυμναστής με το ιδιωτικό γυμναστήριο. Έδωσε λοιπόν μάχη και τη μάχη αυτή την κέρδισε ο ποδηλάτης ο Καστραντάς στο κομμάτι της ποδηλασίας, και στην τρίτη θέση ο Δημήτρης Παπαδογιαννάκης, ενώ τώρα τερματίζει με το 899. Μόλις τερμάτισε Δημήτρης Φιλιτζάνης. Είπαμε οι τρεις πρώτοι, ο αριθμός του οποίου είναι 853. Ο Γιάννης Μαραβελάκης. Ο Γιάννης Μαραβελάκης είναι ο πέμπτος τερματής. Είναι ο δρομέας με το 893. Ιωσήφ Χαρκιολάκης. Και τώρα βλέπετε τον Σπύρο Δαβράδο, παλιό πρωταθλητή του Στίβου, μεγαλούργησε σε ηλικιακές κατηγορίες. Τερμάτισε στην παιδαγωγό που έχει έρθει από την Αθήνα, η καταγωγή της είναι από εδώ. Νάτος λοιπόν και με το 846 ο 8ος τερματίσαντας, που είναι ο Σπύρος Κουτάνης. Κουτάνης Σπυρίδων είναι ο 8ος τερματίσαντας της δρομέας. Νάτος και ο κύριος Κόμαν με το 801 είναι ο 9ος τερματίσαντας δρομέας. Μας έρχεται στην 10η θέση με το 811 ο Αβραάμ Αποστολακάκη. Τώρα τερματίζει τα 8,7 χιλιόμετρα ο ορεινός αγώνας δρόμου Καβουσίου. Να λοιπόν και η πρώτη τερματίσασα, να δούμε τον αριθμό της, είναι με το 838. Είναι η Ρία Κιαγιά. Η Ρία Κιαγιά μόλις τερμάτισε.
Μας έρχεται από την πόλη του Ηρακλείου, αν δεν κάνουμε λάθος, η Ρία Κιαγιά. Ο επόμενος δρομέας είναι ο εκπρόσωπος του Συλλόγου Δρομέων Υγείας Ιεράπετρας. Είναι με το 876. Ο Αντώνης Πιθαρούλης. Και τερμάτισε η δεύτερη γυναίκα, η Όλγα Πονομαρέγκο. Η Όλγα Πονομαρέγκο, δεύτερη τερματίσασα γυναίκα. Η Ρία Κιαγιά ξανακάνει σε επανάληψη τον τερματισμό, τον πραγματοποιεί. Είπαμε ήταν η μεγάλη νικήτρια με χρόνο 1 ώρα και 7 πρώτα λεπτά και ακολούθησε η Όλγα Πονομαρέγκο, χρόνος 1 ώρα 8 πρώτα και 42 δεύτερα. Ο 852 τερματίζει τώρα ο Νίκος Μαθής, ανοίξει την ηλικιακή άνω των 60, μας έρχεται από την Ιεράπετρα. Και ο Γρηγόρης ο Παπακαμτεράκης, το βλέπετε τώρα με ένα χαλαρό στυλ με το 871 να τερματίζει. Ήρθε για προ... Μπράβο ρε. Πόσο του λένε? 20 άτομα στην κατηγορία των ανδρών που τερματίζει. Χαράλαμπος Καστραντάς, διακριθής σε πανελλήνια πρωταθλήματα. Να και ο Μανώλης Φιλιππάκης, ανοίξει την ηλικιακή άνω των 60, μας έρχεται από την Ιεράπετρα. Και ο Γρηγόρης ο Παπακαμτεράκης, το βλέπετε τώρα με ένα χαλαρό στυλ με το 871 να τερματίζει. Μπορείτε κανείς για το μεγάλο Μπράβο Μιχάλη, παλιός εκπαιδευτικός, αληθινός λάτρης του δρομικού κινήματος, τερματίζει τώρα στην 21η θέση της γενικής. Ο Μανώλης Φιλιππάκης. Ο Μανώλης Φιλιππάκης και Μιχάλης Μπελιβανάκης είναι οι διακριθέντες της ηλικιακής άνω των 60, πρώτος και δεύτερος αντίστοιχα, στα 8,7 χιλιόμετρα. Με το 867 και με πολλές δυνάμεις στο τέλος, τερματίζει τώρα και ο Δημήτρης Μπιτζές ακολουθεί με το 867, λάτρης του φωτογραφικού φακού που αποκρυπτογραφεί πάντα πολλές φωτογραφίες. Δεν είδαμε τον αριθμό του επόμενου, αλλά τον έχει καταγράψει ηλεκτρονικά. Είναι ο Βαρδίσας Κοξιλάκης και τώρα με το 837 τερμάτισε ο Παύλος Κατσογριδάκης. Τρίτη τερματίσασα, θα την απολαύσετε τώρα. Το 809 είναι η Λίδια Βόσκαλο. Λίδια Βόσκαλο, third winner of the race 8.7 km. Third winner. Η οργανωτή των αγώνων, την ψυχή των αγώνων, ενώ η Σταγάκη Ελένη, εξαιρετική τριαθλήτρια από τα Χανιά, τερματίζει τώρα στην τέταρτη περίοπτη θέση. Ελένη Σταγάκη, ιδιαίτερα δρόμου, έχει συμμετάσχει και σε διεθνείς αγώνες στην Κύπρο αλλά και σε άλλες χώρες της Γυραιάς Υπήρου. Έχει πρωταγωνιστήσει η Ελένη Σταγάκη και σε αγώνες τριάθλου και στην πεντέ υποδεχτείτε τον Σταμάτη Κουντάκη που τώρα τερματίζει. Νεαρός στην ηλικία, 830 και δεν είναι άλλη από την Ελευθερία Κακουδάκη. Τη συγχαίρουμε θερμά. Πέμπτη τερματίσασα δρομέας. Να και η έκτη κοπέλα, δίπλα της είναι και ο Γιάννης Σαριδάκης, πολύ καλός της φίλος. Είναι με το 877. Η Μαρία Ροδουσάκη, η οποία λατρεύει πολύ τους αγώνες δρόμου και τερμάτισε τώρα στην έκτη περίοπτη θέση. Η οποία λατρεύει πολύ τους αγώνες δρόμου, για Σοδού, την είδαμε και στο Καλοχώρι. Αν δεν κάνω λάθος, Γιάννη, αν κάνω λάθος με διορθώσεις, έτρεξε την προηγούμενη Κυριακή στο Αμύρα. Ναι, Αμύρα Experience Run, έγινε στο ξενοδοχείο πεντάστρο έξω από το Ρέδινο. Ήταν τότε τρίτη στην οδό, θα τερματίσει τώρα με το 849, υποδεχτείτε τον Παναγιώτη Λεμονή. 32ος ο Λεμονής και τώρα τερματίζει με το 857. Άλλη μια κοπέλα είναι η κυρία Μαύρο Κουκουλάκη και όλες τις τερματίσασες δρομής και να τους τιμήσουμε, να τις τιμήσουμε ότι οφείλουν ένα από με το 835 ο Μάριος Καραθανάσης. Ο Μάριος Καραθανάσης μόλις τερμάτισε. Συγγνώμη, ο Κωνσταντίνος Τσαγκαράκης. Είναι Κωνσταντίνος Τσαγκαράκης από το 885. Δεν το
το είδαμε καλά και ζητάω συγγνώμη. Κωνσταντίνος Τσακαράκης μόλις τερμάτισε. Εκεί που μόλις τερμάτισε. Ακολουθεί με το 869 ο Γιάννης. 29 άνδρες έχουν τερματίσει. Προπορευόμενος είναι ο Χρυσοβαλάντης Καναβάκης. Μόλις τερμάτισε στην 30η θέση της γενικής κατατάξεως των ανδρών. 8η προπορευόμενη γυναίκα δρομέας, η 8η προπορευόμενη γυναίκα δρομέας είναι με το νούμερο 848. Η Πόπη Λαμπράκη, τη συγχαίρουμε θερμά. Μπράβο Πόπη. Η Πόπη Λαμπράκη μόλις τερμάτισε στην 8η περίοπτη θέση στην κατηγορία γυναικών, άλλος ένας δρομέας. Τερματίζει τώρα με το 895, είναι ο Μάνος Χατζάκης και ακολούθησε ο Αντώνης Μαρκά. Για χρόνια ίσως να μην το ξέρετε, καλό είναι να το μάθετε. Στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Στίβου των Χανίων, ρεκόρ, τότε ο Γιάννης Σαριδάκης είχε στα 78. Υποδεχτείτε τώρα τον Μιχάλη Ραϊνάκη. Βγάζει τώρα προς τον τερματισμό και είναι ο Μιχάλης Πολυχρονάκης. Έλεγα λοιπόν για τον Γιάννη Σαριδάκη ότι ανέλαβε χρέη. Ναι, έφερε πολύ κοντά λοιπόν τη Μαρία Ροδουσάκη. Και τώρα κυρίες και κύριοι, θαυμάστε το Μανώλη Μαστοράκη. Εξαιρετικός δρομέας, ανήκει αυτό στην ηλικιακή κατηγορία άνω των 60 ετών, μόλις τερμάτισε. Πολυχρονάκη να πάρει το τιμητικό του δίπλωμα. Τώρα τερματίζει με το 842 ο James Κουδουμάς και υποδεχτείτε με το 864 την Άρτεμις Μπιτζέ και μετά από 2 ώρες και 45 λεπτά μετά την εκκίνηση. Βλέπετε τώρα με το νούμερο 900 να τερματίζει η Μπέτι Φλόρα. Έλλη, με συγχωρείτε. Και θα τους απολαύσετε, θα τους ακούσετε στις ερμηνεύσεις πολλών γνωστών τραγουδών. Ποδηλάτης Χαράλαμπος Καστραντάς και στις 3 θέσεις ο Λιδίδης Μαδογιαννάκης. Πάλι στην κατηγορία των γυναικών οι 3 πρώτες νικητρίες είναι η Ρία Καγιά. Ακολούθησε η Όλγα Ποδηλατιστής, ο ποδηλάτης Χαράλαμπος Καστραντάς και στην 3η θέση ο Δημήτρης Παπαδογιαννάκης. Ενώ τώρα μόλις τερμάτισαν 3 δρομείς. Άλλη μια κυρία με το 832 έτοιμη να τερματίσει είναι η Ελευθερία Καναβάκη. Και τώρα τερματίζει με πολλές δυνάμεις και πολύ πεσίχαρη όπως πάντα. Άλλη μια κοπέλα πλησιάζει τώρα στον τερματισμό με το 818 είναι η Ηλιάνα Βρουβάκη. Συγχαίρουμε θερμά την άκρος χαμογελαστή και πανέμορφη Ηλιάνα Βρουβάκη. Βασιλάκη. Ενώ τώρα μόλις τερμάτισε ο Κώστας Μπαρμπουνάκης. Και τώρα όπως μπορείτε να δείτε μόλις τερμάτισε με το 814 η Στέλλα Βασιλάκη. Η Μαρία Λιοντάκη μόλις τερματίζει. Μπράβο Μαρία. Η Μαρία Λιοντάκη ακολουθεί με το... Η Ελένη Μιχελιουδάκη. Μπράβο Ελένη. 20 γυναίκες. Τώρα βλέπετε με το 889. Ο Μύρον Κουρής, πολύ αγαπητός κύριος, μπήκε προς την τελική ευθεία, βρίσκεται στην τελική ευθεία, πολύ χαρούμενη, με το 856 υποδεχόμαστε την κυρία Ευτυχία Μαυράκη. Μόλις τερμάτισε η Ευτυχία Μαυράκη, 21η της Γενικής Κατατάξεως Γυναικών. Είμαστε την Κυριακή Ρουμπάκη. Μπράβο Κυριακή. Κυριακή Ρουμπάκη, 22η της Γενικής Κατατάξεως των Γυναικών.
Γιάννης Ψαλιδάκης μόλις τερμάτισε, το συγχαίρουμε θερμά. Μας έρχεται από την περιοχή των Μαλίων. Μια θέλετε να πείτε κυρία Κυριακή? Χίλια καλώς ορίσετε, χίλια και 2.000 τα κρίνα με τα λούλουδα και με τις πρασινάδες. Χίλια καλώς ορίσετε που ήρθετε να μας δείτε και να μας εκτιμήσετε μαζί μας να χαρείτε. Υποκλεινόμαστε ανθρώπινα στην εξαίρετη την κυρία Κυριακή που μόλις σας ανέφερε δύο πανέμορφες μαντινάδες. Ξέρετε ότι οι μαντινάδες βγαίνουν εκ των έσω και αν μη τι άλλο αυτή η γυναίκα σκοπούν τις ξεχωριστές στιγμές στους 11ους ορεινούς αγώνες. Ο Παναγιώτης Περάκης, ένας δρομέας με απέραντο ήθος, πολύ χαμηλών τόνων, εξαιρετικός δρομέας από το Ηράκλειο, και η Ράνια Τελειοπούλου, η χανιώτησα αθλήτρια που μόλις τερμάτισε με το 884. Ποτέ δεν λείπει από κανένα αγώνα η Ράνια Τελειοπούλου. Την είδατε πόσες δυνάμεις τερμάτισε πριν από λίγο. Και τώρα με το 817 υποδεχόμαστε την Κατερίνα Βουζουνεράκη. Μπράβο Κατερίνα. Λίγο τι έχει να μας πει για τους 11ους ορεινούς αγώνες Καμποσίου ο υπεύθυνος σε θέματα αθλητισμού της Περιφέρειας Κρήτης, ο Λεωνίδας Τερζής. Καλημέρα σας. Συγχαρητήρια στους διοργανωτές, συγχαρητήρια στους συμμετέχοντες. Οι πραγματικοί ήρωες είναι οι συμμετέχοντες σε ένα τόσο δύσκολο αγώνα, ο οποίος πλέον είναι θεσμός. Έχει καταστεί θεσμός, είναι ο 11ος αγώνας. Αρκετές συμμετοχές, περισσότερες από κάθε άλλη φορά. Αλλάζει επίπεδο. Ευχής έργων είναι να προκληθεί περισσότερο, να συγκεντρώσει περισσότερο κόσμο, να αναδείξει τη φυσική ομορφιά της περιοχής και γιατί όχι να μπει και στο καλοκαίρι των μεγάλων διοργανώσεων. Εμείς από την πλευρά μας, στα Περιφέρεια Κρήτης, στηρίζουμε πάντοτε όλες τις δράσεις που αναδεικνύουν τον αθλητισμό και μπορούν να προβάλλουν τις κατατόπους περιοχές. Συγχαρητήρια ξανά και καλή συνέχεια. Να ευχαριστήσουμε θερμά τον κύριο Λεωνίδα Τερζή. Ευχαριστούμε πολύ την εξαίρετη κυρία Μαριάννα Καϊτά. Μαριάννα, μου ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Τερματίτη τώρα είναι με το 806. Υποδεχόμαστε λοιπόν την κυρία Άννη Μαγιό. Πρέπει να είναι Γαλλίδα από το επίθετο, έτσι υπολογίζω. Είναι λοιπόν από το Βέλγιο και εκεί ομιλούν τη γαλλική και τα φλαμονδικά. Είναι η Άννη Μαγιό. Άλλος ένας δρομέας μπήκε στη τελική ευθεία, είναι και αυτός σίγουρα δρομέας των 8,7 χιλιόμετρων. Είναι με το νούμερο 844. Υποδεχόμαστε τον Χρήστο Κουκουβέλο. Κύριε Χρήστο, εκφράζουμε τα σέβη μας. Μπράβο σας. Χρήστος Κουκουβέλος μόλις τερμάτισε. Στα χέρια του βλέπετε τα μπατόν, τα οποία βοηθούν πάρα πολύ. Σήματος, άκρος απαραίτητα τα μπατόν. Και τους ευχαριστώ πολύ κάθε χρόνο και θέλω να πολλαπλασιάζονται, γιατί είναι πολύ σημαντικό να είμαστε κάθε χρόνο του περισσότεροι, όχι μόνο για τις αλλά και το κοινό. Να πω ένα συγχαρητήρια στους διοργανωτές, αλλά και στους και του χρόνου εδώ είμαστε στους ορεινούς αγώνες, με την πλησία από κάθε φορά. Ο αθλητισμός είναι ο πολιτισμός, το ξέρετε. Ο αθλητισμός είναι ένα μεγάλο κομμάτι του πολιτισμού. Γι' αυτό πρέπει να το στηρίξουμε όλοι, γιατί έχουν πολύ μεγάλη παρακαταθήκη και πολιτισμό και αθλητισμό. Είτε σε Αθήνα, είτε σε Καλετριά, χωριστά χώρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ήταν η κυρία Ελένη Βλάση, υπεύθυνη σε θέματα σέβη. Τι κάνετε, πώς βλέπετε τους ορεινούς αγώνες Καμποσίου? Κάνω την καλημέρα σε όλο τον κόσμο και είναι μεγάλο πράγμα σε όσους είναι σήμερα εδώ, σε όσους έτρεξαν να μπορεί να γίνει αυτό πράξη. Και σε έναν κόσμο που καθημερινά μας καλεί να τρέχουμε, καθημερινά μας καλεί να είμαστε μακριά, και αυτός το υπάρχουν κάποιες στιγμές που μας επιτάσσουν το να επιστρέψουμε. Να επιστρέψουμε στη φύση, να επιστρέψουμε στον εαυτό μας. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ. Είμαι πολύ περήφανη που μας δίνονται τέτοιες προσπάθειες και τέτοιοι αγώνες και έχουμε πολύ καλή επιτυχία και κρατάμε το μήνυμα ότι η νίκη είναι πάντα προσωπική και έχετε όταν τερματίζουμε, όταν δεν το παρατάμε και όταν βρίσκουμε δύναμη εκεί που νομίζουμε ότι όλα είναι αδύνατα να φτάσουμε στο τέλος. Ευχαριστώ. Ήταν η βουλευτή Λασιθίου, η κυρία Σπυρνάκη, την οποία ευχαριστούμε θερμά.
Ναυπλίου. Τον συγχαίρουμε θερμά. Εξαιρετικός δρομέας, ιδιαίτερα διακριθής στους ορεινούς αγώνες ανά την Ελλάδα. Ήρθε, αγωνίστηκε και τερμάτισε στην πρώτη θέση στους 11ους ορεινούς αγώνες Καβουσίου. Είναι ο Χρήστος Σταυράκης, εκπρόσωπος του Συλλόγου Δρομέων Υγείας Ναυπλίου. Κυρίες και κύριοι, άλλος ένας δρομέας είναι ένας αθλητής των 8,7 χιλιόμετρων με το νούμερο 874. Ο Παναγιώτης Περάκης, ένας δρομέας με απέραντο ήθος, πολύ χαμηλών τόνων, εξαιρετικός δρομέας από το Ηράκλειο. Νομίζεις για τη μεγάλη σου νίκη στους 10 ορεινούς αγώνες Καβουσίου. Μια χαρά και μόνο τη συμμετοχή, κυρίως. Νίκη δεν μου λέει πολλά. Εντάξει, αν θέλω να κάνω ένα καλό αγώνα, είναι καλή σήμανση και θα ασχοληθώ. Φαντάζομαι ότι δεν αντιμετώπισε κάποιο πρόβλημα. Όχι, χάθηκα σε ένα σημείο το οποίο είχε βγει την κοροϊδέλα, τον αέρα δεν ξέρω, αλλά κατά τα άλλα όχι, ήταν καλή σήμανση. Γρήγορα το κατάλαβες, γύρισες πίσω και έτσι μπήκες στη σωστή διαδρομή, φαντάζομαι. Έχεις διακριθεί σε πολλούς ορεινούς αγώνες ανά την Ελλάδα. Διάκριση δεν είναι κατάλαβα, σε αρκετούς, αλλά όχι πρωτιά. Και αν θα σου ζητούσα να βάζεις σε μια κατάταξη αυτόν τον ορεινό αγώνα Καβουσίου, σε ποια θέση θα τοποθετούσες αυτή την ορεινή διαδρομή? Εγώ κατάλαβα με την τσουρά, θα την έβαζα στην πρώτη. Γιατί εντάξει, δεν είναι θέμα αποκορυφιάς μόνο, είναι θέμα να ανεβαίνεις ένα βουνό που το βλέπεις από μικρό παιδί από το σπίτι σου, είναι διαφορετικό. Ευχαριστούμε θερμά τον Χρήστος Σταυράκης, ο χρυσός νικητής στη μεγάλη απόσταση των 22,3 χιλιόμετρων. Ο μεγάλος νικητής της δρομικής απόστασης των 22,3 χιλιόμετρων που τον ακούσατε πριν από λίγο στη συνέντευξή του, ο Χρήστος Σταυράκης ανήκει στο Σύλλογο Μαραθωνοδρόμων Δρομέων Αργολίδος. Τώρα και 2 χρόνια ζει στο Ναύπλιο και ανήκει στις τάξεις του προαναφερθέντος σωματείου. Μόλις τερμάτισε με το νούμερο 887 ο Γιώργος Τσολακάκης, το συγχαίρουμε θερμά, δρομέας των 8,7 χιλιόμετρων. Και δεν είναι άλλος από τον δρομέα με το 204, ο Θοδωρής Σπυριδάκης. Θοδωρής Σπυριδάκης, σας το έλεγα και νωρίτερα, Άρκαλος. Με το 204 εδώ να γράφεται Θοδωρής Παπασιφάκης. Θοδωρής Παπασιφάκης, Άρκαλος. Κυρίες και κύριοι, άλλοι 2 δρομείς πλησιάζουν προς τον τερματισμό με το 872. Μόλις τερμάτισε με το 872 ο Γιώργος Παυλίδης και με το 815 ακολούθησε ένας άλλος δρομέας των 8,7 χιλιόμετρων, ο Γιώργος Βασιλάκης. Αυτή τη στιγμή μπήκε στην τελική ευθεία ο δεύτερος προπορευόμενος δρομέας, είναι με το νούμερο 245, είναι ο δρομέας, ο τρίτος δρομέας, ο Μάριος Σούπερ, προερχόμενος από τη Γερμανία. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε με το 208 τον τέταρτο νικητή, τον Βαγγέλη Βουλγαράκη. Τον συγχαίρουμε θερμά. Τερμάτισε ο Βαγγέλης Βουλγαράκης στην τέταρτη περίοπτη θέση. Βλέπετε τώρα να συγχαίρει και τον τρίτο νικητή, προερχόμενο από τη Γερμανία. Ο Βαγγέλης Βουλγαράκης μας έρχεται από το Ηράκλειο και είναι δρομέας ορεινών αγώνων τώρα και λίγα χρόνια. Κρατήστε το αυτόν. Πέμπτος νικητής με το 214 τερματίζει τώρα ο Γιώργος Καρμαδάκης. Γνωστός δρομέας ο Γιώργος Καρμαδάκης. Τον συγχαίρουμε θερμά. Στα 5 είναι ο Χανιώτης Εμμανουήλ Σπυριδάκης του Άρκαλος. Ο Εμμανουήλ Σπυριδάκης του Άρκαλος τερματίζει την 6η περίοπτη θέση. Τερμάτισε και η Ιωάννα Φραγκάκη, μια αθλήτρια της μικρότερης απόστασης και τώρα όπως μπορείτε να δείτε με το 212 τερματίζει ο Νίκος Εργαζάκης στην 7η θέση. Για να σας ακούσουμε Θοδωρή. Ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας, πολύ ωραία διαδρομή. Έχω τρέξει Ρέτζακα, Κροκόδιλο, Μύθους. Είναι από τις πιο δύσκολες διαδρομές μέχρι τώρα που έχω τρέξει. Κάποιο πρόβλημα αντιμετώπισες, ίσως να αντιμετώπισες, δεν ξέρουμε. Όχι, ήταν ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας. Την υγεία μας θα έχουμε να τερματίζουμε όλοι και το χρόνο υγεία. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον δεύτερο νικητή της μεγάλης απόστασης των 22,3 χιλιόμετρων.
ο Θοδωρής Παπασιφάκης του Άρκαλος Χανίων. Υποδεχτείτε τώρα τον Χάρη Γρυπάρη με το 209. Ανδρέα Επιτροπάκη με το 211. Δέκατος τερματίσαντας δρομέας στα 22,3 χιλιόμετρα. Το συγχαίρουμε θερμά. Ο Θοδωρής Φατιανάκης με το 236. Του Ιερού Ναού της Αγίας Τριάδος. Τρίτη θέση, χάλκινο μετάλλιο της Γενικής Κατατάξεως Ανδρών στα 8,7 χιλιόμετρα ορεινής διαδρομής, Δημήτρης Παπαδογιαννάκης. Εκπροσωπεί το Ειδικό Γυμναστήριο Microgym. Χρόνος του 53 πρώτα λεπτά και 35 δεύτερα. Στη δεύτερη θέση, Χαράλαμπος Καστραντάς. Εξαιρετικός ποδηλάτης και προπονητής ποδηλασίας του Αγίου Νικολάου. Έκανε χρόνο 53 πρώτα και 32 δευτερόλεπτα. Χρυσός νικητής Γενικής Κατατάξεως Ανδρών στα 8,7 χιλιόμετρα ορεινής διαδρομής, ο Εμμανουήλ Σιλιγνάκης. Εκπρόσωπος του Γυμναστικού Συλλόγου Βιτσέντος Κορνάρος της Ιτίας. Κυρίες και κύριοι νικητές της Γενικής Κατατάξεως Ανδρών στα 8,7 χιλιόμετρα ορεινής διαδρομής. Τους συγχαίρουμε θερμά, όπως και τον εξαίρετο απονέμοντα. Απονομή επάφρων της Γενικής Κατατάξεως Γυναικών στα 8,7 χιλιόμετρα. Να καλέσουμε τις νικήτριες Ρία Καγιά, Όλγα Πονομαρέγκο και Λίδια Βόσκαλο, όπως μεταβούν στον χώρο των απονομών. Third winner, Lydia Voskalo, is kindly requested to proceed the ceremony area immediately. Thank you. Τα έπαθα στις νικήτριες. Παρακαλείτε θερμά να απονείμει η βουλευτής Πασόκ Πλασιδίου, κυρία Κατερίνα Σπυριδάκη. Μπράβο, Λίδια! Τρίτη νικήτρια, Λίδια Βόσκαλο. Χρόνος 1 ώρα και 14 πρώτα λεπτά. Προερχόμενη από τη χώρα της Πολωνίας. Δεύτερη νικήτρια προερχόμενη από την Ουκρανία, Όλγα Πονομαρέγκο. Χρόνος 1 ώρα, 8 πρώτα λεπτά και 42 δεύτερα. Τρίτη νικήτρια της Γενικής Κατατάξεως Γυναικών στα 8,7 χιλιόμετρα ορεινής διαδρομής, η Ρία Κελιά. Χρόνος 1 ώρα, 7 πρώτα και 41 δεύτερα. Εκπροσωπεί το Ειδικό Γυμναστήριο Microgym. Κυρίες και κύριοι, οι νικήτριες της Γενικής Κατατάξεως Γυναικών ορεινού αγωναδρόμου των 8,7 χιλιόμετρων. Τη συγχαίρουμε θερμά, όπως και την εξαίρετη απονέμουσα. Κυρίες και κύριοι, καταφτάνει με το 220 ο δρομέας Αθανάσιος Μελέτης. Το συγχαίρουμε θερμά. Τρίτη θέση της ηλικιακής κατηγορίας 18 έως 29 ετών, ο Νίκος Παπαδάκης, ανεξάρτητος. Στη δεύτερη θέση ηλικιακής 18 έως 29 ετών στους άντρες στα 8,7 χιλιόμετρα, ο Τζέιμς Κουδουμάς, ανεξάρτητος. Χρυσός νικητής της ηλικιακής κατηγορίας από 18 έως 29 ετών, στην ορεινή διαδρομή των 8,7 χιλιόμετρων, ο Αλέξανδρος Ουρούτσι, ανεξάρτητος. Τους συγχαίρουμε θερμά, όπως και τον εξαίρετο απονέμοντα. Στη δεύτερη θέση λοιπόν, η Θεογνωσία Καλεπίδου, ανεξάρτητη. Τρίτη νικήτρια της ηλικιακής κατηγορίας 18 έως 29 ετών στις γυναίκες, η Άρτεμις Πέτσιου, ανεξάρτητη. Τη συγχαίρουμε θερμά, όπως και την εξαίρετη απονέμουσα, την κυρία Ελένη Βλάση, εντεταλμένη σύμβουλος πολιτισμού της Περιφέρειας Κρήτης. Μέτρων.
Να καλέσουμε τους νικητές, τον Δημήτρη Φλιτζάνη, τον Γιάννη Μαραβελάκη και τον Ιωσήφ Καρμέλη. Στη δεύτερη θέση ο Γιάννης Μαραβελάκης, ανεξάρτητος. Χρυσός νικητής ηλικιακής κατηγορίας 30 έως 39 ετών, ο Δημήτρης Φλιτζάνης. Απουσιάζει και το έπαθρο θα παραλάβει ο κύριος Ματιουδάκης Νικόλαος. Λόγω απουσίας λοιπόν του κυρίου Φλιτζάνη, το έπαθρο θα παραλάβει ο κύριος Ματιουδάκης. Τους συγχαίρουμε θερμόμως και τον εξαίρετο απονέμοντα. Τρίτη νικήτρια της ηλικιακής κατηγορίας 30 έως 39 έως τα 8,7 χιλιόμετρα, Εμμανουέλα Ζεάκη, ανεξάρτητη. Στην δεύτερη θέση η Πόπη Λαμπράκη, ανεξάρτητη. Χρυσή νικήτρια της ηλικιακής κατηγορίας, η Σπυριδούλα Μαυροκουκουλάκη, εκπροσωπεί τους Κενιάτες Team. Απονείμει ο κύριος Γιώργος Χατζάκης, αντιδήμαρχος Ιεράπετρας, υπεύθυνος σε θέματα παιδείας, οικονομικών και τουρισμού. Στην τρίτη θέση Ευάγγελος Σούφης, γνωστός παρταθλητής, είναι ο άνθρωπος που επιμελείται με το ήθος του και με την απέραντη αγάπη του στο δρομικό κίνημα στην ιστοσελίδα Το Τρεχαλιτό. Στη δεύτερη θέση ο εξαίρετος καθηγητής Αβραάμ Αποστολακάκης. Χρυσός νικητής ηλικιακής κατηγορίας 40 έως 49 ετών, εκπροσωπώντας το Σύλλογο Δρομενικές Ιεράπετρας, Κρίστιαν Κόμμαν. Τους συγχαίρουμε θερμόμως και τον εξαίρετο απονέμοντα αντιδήμαρχο Ιεράπετρα, υπεύθυνο σε θέματα παιδείας, οικονομικών και τουρισμού, τον κύριο Γιώργο Χατζάκη. Δεύτερη θέση Ελισάβετ Δρούγκα, ανεξάρτητη. Χρυσή νικήτρια της ηλικιακής κατηγορίας 40 έως 49 ετών, η Ελένη Σταγάκη, λόγω της απουσίας της, το έπαθρο θα παραλάβει η αντιδήμαρχος Ιεράπετρας που έπαιζε σε θέματα αθλητισμού και παλαιά μαραθωνοδρόμος, η Ελένη Σταγάκη, μία από τις 5 κορυφαίους μαραθωνοδρόμους της Κρήτης όλων των εποχών. Έτοιμος να τερματίσει με το 217 ο Γιώργος Μαστοράκης, το συγχαίρουμε θερμά, μόλις τερμάτισε. Την απονομή παρακαλείται να πραγματοποιήσει η κυρία Ελευθερία Βασιλάκη, εκπρόσωπος των Σαμαριτών του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, τμήματος Ιεράπετρας. Είστε ανεξάρτητοι, είστε ανεξάρτητοι, όχι, εμένα γράψαμε, κύριε, εμένα γράψαμε εγώ, κοίτα. Αυτό θα γράψω. Τρίτος νικητής ηλικιακής κατηγορίας 50 έως 59 ετών, εκπροσωπώντας τον Καβούσι Mountain Runners, ο Γιώργος Κορνάρος. Στη δεύτερη θέση ο Γιάννης Μανουσάκης, ανεξάρτητος. Και χρυσός νικητής στην ηλικιακή κατηγορία 50 έως 59 ετών στον ορυκτό αγώνα δρόμου των 8,7 χιλιόμετρων, ο Νίκος Μαθιουδάκης, ανεξάρτητος. Τους συγχαίρουμε θερμόμως και την εξαίρετη απονέμουσα, την εκπρόσωπο του Ερυθρού Σταυρού, τμήματος Σαμαριτών Ιεράπετρας, την κυρία Ελευθερία Βασιλάκη. 8,7 χιλιόμετρων. Τρίτη νικήτρια η Αντωνία Βανταράκη, ανεξάρτητη. Στη δεύτερη θέση η Μαρία Ροδουσάκη, ανεξάρτητη. Όχι, το δύναμο!
Τώρα, όπως μπορείτε να δείτε, τερματίζει με το 203 ο Μπερνάρντο Μεκάη. Μπερνάρντο Μεκάη, προερχόμενος από την Αλβανία. Η Μαρία Ροδουσάκη, δεύτερη νικήτρια, εκπροσωπεί το Σύλλογο Δρομένη Υγείας Ιεράπετρας. Και χρυσή νικήτρια της ηλικιακής κατηγορίας 50-59 ετών, η Ελευθερία Καπουδάκη, ανεξάρτητη. Τη συγχαίρουμε θερμά όπως και τον εξαίρετο απονέμοντα, αντιδήμαρχο Ιεράπετρας, τον κύριο Γιώργο Χατζάκη, υπεύθυνο σε θέματα παιδείας, οικονομικών και τουρισμού. Απονομή επάθλου στην ηλικιακή κατηγορία 60 ετών και άνω στους άνδρες. Να καλέσουμε τον Γιάννη Μιτζάκης, πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Καβουτσίου. Τρίτη θέση, εκπροσωπώντας το Σύλλογο Δρομένη Υγείας Ιεράπετρας, ο Δημήτρης Μπιτζές. Στη δεύτερη θέση, ο εκπρόσωπος του Γυμναστικού Αθλητικού Συλλόγου Μαλίων Ηρακλείου, Μιχάλης Πελιβανάκης. Διοργανωτής του Σαρπιδόνιου Αγώναδρόμου που θα διεξαχθεί στις 16 Νοεμβρίου στα Μάλια. Και χρυσός νικητής ηλικιακής κατηγορίας 60 ετών και άνω στους άνδρες, ο εκπρόσωπος του Συλλόγου Δρομένη Υγείας Ιεράπετρας, Εμμανουήλ Φιλιππάκης. Τους συγχαίρουμε θερμόμως και τον εξαίρετο απονέμοντα Μιχάλη Δερμιτζάκη, πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Καβουσίου. Μπράβο Μιχάλη! Μπράβο! Τα έπαθλα θα απονείμει ο κ. Ζάκος Χρήστου, μέλος του ομίλου Υπεραποστάσεων Κρήτης. Τρίτη νικήτρια, third winner, represented Belgique, Anne Moyot, προερχόμενη από το Βέλγιο. Δεύτερη νικήτρια, η Καγιώτισσα αθλήτρια των υπεραποστάσεων, προερχόμενη από τον Σύλλογο Δρομένη Υγείας Μεγαλόνισσος, η Ράγια Τελειοπούλου. Πάρτε φωτογραφίες. Και χρυσή νικήτρια της ηλικιακής κατηγορίας άνω των 60 ετών γυναικών στα 8,7 χιλιόμετρα, η Μπέτη Φλόρα, η εκπρόσωπος του Συλλόγου Μαραθωνοδρόμων Κρήτης Ίκαρος. Το έπαθλο στην νικήτρια θα απονείμει ο σύζυγός της, ο κύριος Φλόρος Φλουρής, Βίρου Φλουρής, με συγχωρείτε. Τη συγχαίρουμε θερμόμως και τον εξαίρετο απονέμοντα, τον κύριο Μίνον Φλουρή. Ολοκληρώθηκαν οι τελετές απονομής επάθλων στην απόσταση των 8,7 χιλιόμετρων. Είναι άλλο ένας δρομέας μεγάλης απόστασης των 22,3 χιλιόμετρων με 221. Είναι ο Βαγγέλης Μιχαλάκης. Τον συγχαίρουμε θερμά. Άνεση βρίσκεται η πρώτη προπορευόμενη δρομέας με το νούμερο 206. Είναι η Γιουστίνα Στεφάνιακα. Γιουστίνα Στεφάνιακα από την Πολωνία. Προερχόμενη from Poland, representing Poland. Είναι λοιπόν από την Πολωνία. Να καλέσουμε λοιπόν τους μαθητές του Μουσικού Σχολείου Λασιθίου να απονείμουν την τιμητική πλακέτα στην κυρία Μαριάννα Χαΐτα, διευθύντρια. Την παραλαμβάνουν μάλλον οι ίδιοι μαθητές του Μουσικού Σχολείου Λασιθίου και από τα χέρια της κυρίας Μαριάννας Χαΐτα, διευθύντριας του Μουσικού Σχολείου Λασιθίου. Να συγχαρούμε θερμά όλους τους μαθητές του Μουσικού Σχολείου Λασιθίου και την εξαίρετη διευθύντρια κυρία Μαριάννα Χαΐτα. Είναι με το νούμερο 244 η Ιουλία Χρόνη. Η Ιουλία Χρόνη, δεύτερη τερματίστασα στην κατηγορία των γυναικών. Καλουρής, εξαιρετικός δρομέας πολύ μεγάλων αποστάσεων, καθώς πολλές φορές έχει διατρέξει αποστάσεις και άνω των 100 χιλιόμετρων.
απονομή τηρητικής πλακέτας στο Σύλλογο Δρομέων Υγείας Ιεράπετρας. Η βουλευτής Λεσσιφή Κατερίνα Σπυριδάκη απονέμει τώρα την τηρητική πλακέτα στην αντιπρόεδρο του Συλλόγου Δρομέων Υγείας Ιεράπετρας, την κυρία Μαρίνα Αγλάκη. Να συγχαρούμε θερμά τους Mountain Runners, Καβούση Mountain Runners. Σας συγχαίρουμε θερμά. Να ευχαριστήσουμε θερμά το μεγάλο χορηγό των 11ων Ορεινών Αγώνων Καβουσίου, Μεταξά Hospitality Group, που φέτος συμπληρώνουν 50 χρόνια ζωής και προσφοράς. Για την τιμή μας κάνετε να συμμετέχετε σε αυτή την προσπάθειά μας. Ευχόμαστε να έχετε υγεία και του χρόνου να είμαστε ακόμη με μεγαλύτερη επιτυχία. Πρέπει να εκφράσω σαν πρόεδρος του Συλλόγου θερμά ευχαριστήρια στον Μιχάλη τον Βογιατζή, ο οποίος πήρε όπως κάθε χρόνο στην πλάτη του τα πάντα. Τη γραμματεία, όλες τις υποστηρίξεις τεχνικές, καθώς και την προετοιμασία των εδεσμάτων που είχαμε εδώ. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ακρογωνιαίος λίθος αυτής της ετήσιας, ιδίως αυτού του 11ου ορεινού μαραθωνίου που εκπονήσαμε φέτος. Σας ευχαριστούμε όλους και από χρόνο να έχουμε υγεία και περισσότερη συμμετοχή.